η σημερινή μέρα που είναι Παγκόσμια Μέρα της Υγείας παίρνει με αυτές τις συγκεντρώσεις που γίνονται από το πρωί σε όλη την Ελλάδα το πραγματικό της περιεχόμενο. Από το πρωί σήμερα σε όλα τα νοσοκομεία, σε όλες τις πόλεις, οι εργαζόμενοι στην υγεία αλλά και το μαζικό λαϊκό κίνημα έχει ξεσηκωθεί και βάζει τα ζητήματα που εδώ και χρόνια τώρα βάζουμε για δημόσια δωρεάν υγεία που θα καλύπτει τις ανάγκες του λαού μας. Δυστυχώς η κατάσταση που βιώνουμε όλοι ξέρετε ότι δεν είναι καθόλου καλή. Ξέσπασε και χειροτέρευσε στην περίοδο της πανδημίας, αλλά είναι μια διαδικασία που έχει ξεκινήσει αρκετά χρόνια πριν, με ευθύνες βέβαια των κυβερνήσεων και του ΠΑΣΟΚ παλιότερα και της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ τα τελευταία χρόνια. Και ποιος από όλους εμάς εδώ που είμαστε δεν είχαμε προβλήματα στην πρόσβαση στο δημόσιο σύστημα υγείας. Όμως δυστυχώς οι επιλογές των κυβερνήσεων που θέλουν μια υγεία που θα έχει ένα μικρό κομμάτι που θα δίνει κάποια ανάσα στον κόσμο, στα πλατιά λαϊκά στρώματα και θα ενισχύει κυρίως τον ιδιωτικό τομέα υγείας, συνεχίστηκε όλα τα προηγούμενα χρόνια με την υποβάθμιση, την απαξίωση των νοσοκομείων, την υποστελέχωση, πραγματικά τεράστιες ελλείψεις σε προσωπικό, σε μονάδες, σε κρεβάτια και φτάσαμε στην κορύφωση το 2013 με το κλείσιμο μονάδων υγείας. Ανάμεσά τους ήταν και αυτό το νοσοκομείο που είμαστε σήμερα, το Αγία Βαρβάρα, το πρώην Λιμωδών, που πραγματικά ήταν το αποκούμπι των κατοίκων όλης της ευρύτερης περιοχής. Ποιος από εμάς εδώ δεν γνωρίζει πόσο σημαντικό ήταν να βρίσκεται ένα νοσοκομείο που είχε 125 κρεβάτια, που είχε 2 παθολογικές κλινικές, καρδιολογική, χειρουργική, χειρουργική ειδικοτήτων, νεφρολογική, που κάθε χρόνο γίνονταν χιλιάδες χειρουργικές επεμβάσεις, που πέρναγαν από τα εξωτερικά ιατρία εκατοντάδες χιλιάδες ασθενείς, που είχε τα καλύτερα εργαστήρια, είχε μονάδα τεχνητού νεφρού, πραγματικά ένα νοσοκομείο που κάλυπτε τις αυξημένες ανάγκες της περιοχής μας. Ήρθαν λοιπόν το 2003 και έκλεισαν 8 νοσοκομεία ανάμεσά τους και των Λιμωδών. Τότε θυμάστε πολύ καλά, αρκετοί από εσάς συμμετείχατε στις μεγαλειώδεις συγκεντρώσεις, κάναμε πάρα πολλές, δεκάδες συγκεντρώσεις, πορείες στο Υπουργείο, σε αυτό το χώρο εδώ και διεκδικούσαμε να μην κλείσει το Λιμωδών και να επαναλειτουργήσει βέβαια όταν έκλεισε. Από αυτό το βήμα παρέλασαν πάρα πολλά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι αργότερα έγιναν βουλευτές και υπουργοί, οι οποίοι τόνιζαν με κάθε τρόπο ότι το Λιμωδών θα ξανανοίξει και ότι ήταν πρώτος στόχος του ΣΥΡΙΖΑ για τη Δυτική Αθήνα. Δυστυχώς και από το αποτέλεσμα φαίνεται ότι όχι μόνο δεν άνοιξε το Λιμωδών, που έπρεπε πραγματικά να λειτουργήσει πλήρως στελεχωμένο και με όλες τις κλινικές και να ενισχυθεί ακόμα περισσότερο, αλλά τα τελευταία χρόνια επιδεινώθηκε ακόμα περισσότερο η κατάσταση, γιατί υπήρχαν συνταξιοδοτήσεις εργαζομένων, υπήρχαν αποχωρήσεις και έχοντας την μνημονιακή πολιτική και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ακολούθησε αυτόν τον δρόμο της διάλυσης κυριολεκτικά των δημόσιων νοσοκομείων. Για να μην πω πολλά γιατί θα υπάρχουν και άλλοι ομιλητές αργότερα, νομίζω ότι αυτό σήμερα που είναι μια πολύ σημαντική παρέμβαση που κάνουμε και στο Λιμωδών πρέπει να ξαναφουντώσει το κίνημα. Είναι πια απαραίτητο, δεν μπορούμε, δεν πρέπει να ξαναβλέπουμε συνανθρώπους μας να πεθαίνουν αβοήθητοι, να μην υπάρχουν μονάδες εντατικής θεραπείας, να ταλαιπωρούνται στα ράτζα στους διαδρόμους των νοσοκομείων, να κάνουν μήνες ολόκληρους για να βρουν ένα ραντεβού για το νοσοκομείο ή να ταλαιπωρούνται αφάνταστα για να κάνουν ένα χειρουργείο. Δεν πρέπει λοιπόν να ανεχθούμε αυτή την κατάσταση. Πρέπει να ξεσηκωθεί όλο το μαζικό κίνημα. Θα πρέπει τα θέματα της υγείας που αφορούν όλη την κοινωνία να γίνουν ζητήματα αιχμής και πάλης για το ταξικό κίνημα. Και έχω την πεποίθηση ότι πραγματικά μπορούμε να επιβάλλουμε λύσεις σε βάρος της λογικής αυτής που έχουν, που βλέπουν την υγεία σαν εμπόρευμα και ως σαν κοινωνικό αγαθό.
Καλή συνέχεια, καλούς αγώνες και πραγματικά μπορούμε να αλλάξουμε την κατάσταση. Αρκεί να το θελήσουμε, μάλλον να προσπαθήσουμε όλοι μαζί να φτάσουν τα μηνύματα αυτά στις γειτονιές, να ξεσηκωθεί ο κόσμος και να επιβάλλουμε καλύτερη κατάσταση για όλο το λαό μας.